παράσταση των χιλιάδων πιστών και θέρμων οπαδών της που έχουν κατακλείσει το στάδιο της Νέας Φιλαδέλφειας. Να σας πούμε, για να ξέρετε, ότι σε περίπτωση που το παιχνίδι στην κανονική του διάρκεια θα λήξει 0-0, θα υπάρξει ημίωρη παράταση. Και αν και αυτή τελειώσει χωρίς γκολ, προσέξτε, χωρίς γκολ, τότε θα πάμε στην διαδικασία των πέναλτι. Αντίθετα, με κάθε άλλη μορφής ισοπαλία, δηλαδή με ισοπαλία με γκολ, την πρόκριση παίρνει η φιλοξενούμενη ομάδα. Υπό την έννοια λοιπόν αυτή βλέπουμε και συμπεραίνουμε ότι το 0-0 του πρώτου γύρου του πρώτου αγώνα είναι ένα αποτέλεσμα πολύ δύσκολο, ένα αποτέλεσμα που απαιτεί και επιβάλλει μεγάλη προσοχή από την ελληνική ομάδα, γιατί αυτή άλλωστε μας ενδιαφέρει. Πριν όμως προχωρήσουμε στις παραπέρα δικές μας απόψεις, ας περάσουμε να δούμε αμέσως τις ενδεκάδες, τις συνθέσεις των δύο ομάδων του απόψινού αγώνα που θα διευθύνει ο Ισπανός Αντώνιο Μαρτίν Ναβαρέτε. Να δούμε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, την ενδεκάδα της ΑΕΚ στο σημερινό μεγάλο παιχνίδι. Νούμερο 1 κάτω από τα δοκάρια ο Αντώνης Μίνη. Νούμερο 2 ο Χρήστος Βασιλόπουλος. Νούμερο 3 Βάιος Καραγιάννης. Με το νούμερο 4 ο Στέλιος Μανολάς. Με το νούμερο 5 ο Γιουγκοσλάβος Ρέφικ Σαμπανάτζοβιτς. Νούμερο 6 Γιώργος Κούτουλας. Νούμερο 7 Αλέκος Αλεξανδρής. Στο νούμερο 8 ο Τόνης Αβεύσκη. Νούμερο 9 Βασίλης Δημητριάδης. Με το νούμερο 10 ο Ντανιέλ Μπατίστα. Και με το νούμερο 11 ο Γιώργος Σαβίδης. Προπονητής της ΑΕΚ ο Γιουγκοσλάβος Ντούσαν Μπάγεβιτς. Και από την ΑΕΚ περνάμε στη Σπαρτάκ για να δούμε τους 11 παίκτες που θα ξεκινήσουν τον αγώνα. Τερματοφύλακας Στάνισλαβ Τσερτσέσοφ. Νούμερο 2 Δημήτρη Κλέστοφ. Με το νούμερο 3 Δημήτρη Γκρατιλένκο. Στο νούμερο 4 Δημήτρη Ποπόφ. Νούμερο 5 Αντρέι Μοχ. Νούμερο 6 Αντρέι Ιβάνοφ. Νούμερο 7 Γενάντι Περιπαντένκο. Με το νούμερο 8 Βαλέρη Καρπίν. Με το νούμερο 9 Βαλερή Πόποβιτς. Νούμερο 10 Αλεξάνδερ Μοστοβόη. Και νούμερο 11 Δημήτρη Ραντσένκο. Προπονητής της Σπαρτάκ ο Όλεκ Ρομάντσεφ. Αυτές λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ήταν οι ενδεκάδες των απόψινών αντιπάλων. Ευχές από όλους τους Έλληνες φιλάνδους και όχι μόνο από τους οπαδούς της ΑΕΚ για μια επιτυχία του κεφάλου και βεβαίως και στη συνέχεια για ανάλογες επιτυχίες τόσο του Παναθηναϊκού στο κορινό Γκέτεμποργκ της Σουηδίας όσο και του ΠΑΟΚ στο πληρώνο της Αυστρίας. Να σας πούμε λοιπόν, μέχρι να εμφανιστούν οι ενδεκάδες στον αγωνιστικό χώρο, ότι οι δύο ομάδες στον προηγούμενο γύρο απέκλεισαν. Η ΜΕΝ ΑΕΚ την αλβανική Γλάζνια, την οποία νίκησε 1-0 στην Αλβανία και 2-0 εδώ στο πυρωμένο στάδιο της Νέας Φιλαδέλφειας. Και να σας θυμίσουμε τους σκόρες των τερμάτων εκείνων. Στο 1-0 ο σκόρερ ήταν ο Δημητριάδης, στο 2-0 σκόρες ήταν ο Σαββέσκι και ο Μπατίστα. Από την δική της πλευρά η Σπάρτακ της Μόσχας απέκλεισε την Φινλανδική Μίκελη, την οποία επίσης νίκησε και στα δύο παιχνίδια, 2-0 στο πρώτο και 3-1 στο δεύτερο. Τα γκολ σημείωσαν ο Μοστοβόη, ο Καρπίν και ο Ρατσένκο, γιατί τα δύο γκολ του πρώτου αγώνα ήταν αυτόν γκολ. Όμως αυτή τη στιγμή κάνουν την επίθεση της Αγγλίας, οι δύο ενδεκάδες, έχοντας μπροστά τον διαιτητή, τον Ισπανό διαιτητή Αντώνιο Μαρτίν Ναβαρέτε και επίσης τους αρχηγούς, στη συνέχεια τον Γιώργο Σαββίδη, δεξιά τον Εθνοφάλτο και αριστερά τον Τσέρτσέσοφ, τον τερματοφύλακα και αρχηγό της Σπάρτακ Μόσχας. Να πούμε τέλος ότι από την
σοβιετική ομάδα απουσιάζει ο αρχηγός του Σερενκόφ, ο οποίος όπως είναι γνωστό αποκλείστηκε στο πίσω από 15 μέρες αγώνα στο στάδιο του Λέμ. Και βλέπετε και ακούτε τι γίνεται απόψε εδώ στη Νέα Φιλαδέλφια, σε ένα στάδιο το οποίο έχει μεταβληθεί για μια ακόμα φορά σε ένα πύρινο χώρο, σε μια προσπάθεια και επιθυμία των οπαδών της ΑΕΚ να δημιουργήσουν την ατμόσφαιρα εκείνη που θα βοηθήσει όσο γίνεται τις προσπάθειες των παιχτών του Ντούσαν Μπάγκεβιτς. Από την ΑΕΚ δεν παίζει ο διεθνής Παπαϊωάννου, δοκιμάστηκε πριν λίγο, αλλά δυστυχώς τα αποτελέσματα του τεστ δεν ήταν τέτοια που να δώσει το δικαίωμα στον Μπάγκεβιτς να το χρησιμοποιήσει. Έτσι και δεν του πέρασε στον Κούντουλα. Ας περάσουμε όμως αμέσως στον Δημοσθένη Καρμύρη, που είναι στον αγωνιστικό χώρο για μια σύντομη συνέντευξη. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, και από εμάς έχουμε κοντά μας τον Τάκη Καραγκιόζοπουλο. Τάκη, δεν παίζεις, όμως άκουσες αυτά που σας είπε ο προπονητής σας τώρα στα αποδυτήρια πριν βγείτε έξω στον αγωνιστικό χώρο. Τι σας είπε να προσέξετε περισσότερο, το γρήγορο γκολ να πετύχει ΑΕΚ ή προσοχή να μην δεχθεί γκολ, αφού το 0-0 είναι επικίνδυνο όπως το χαρακτηρίσατε όλοι αποτέλεσμα? Σίγουρα να μην δεχτούμε γκολ, να παίξουμε προσεκτικά, πειθαρχημένα όπως αγωνιστήκαμε στην Μόσχα και νομίζω ότι το γκολ θα έρθει μόνο του. Ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Αυτά λοιπόν από τον Τάκη Καραγκιόζοπουλο, που είναι στον πάγκο των αναπληρωματικών μαζί με τον Γεωργιάδη, τον Σταματή, τον Κοφινά, και υπάρχει και ο Παπαγιάννης στον πάγκο. Ίσως κάποια στιγμή ο Ντούσαν Μπάγκεβιτς να αποφασίσει να το χρησιμοποιήσει. Να ξαναθυμηθούμε και τους αναπληρωματικούς της Σπαρτάκ. Είναι ο Όλεγκ Ιβάνοφ, ο Πέρε Πατέγκο, ο Κοσλόφ και ο Στάουτσε, ο αναπληρωματικός τερματοφύλακας. 15 συνολικά οι Σοβιετικοί που βρίσκονται στην διάθεση του τεχνικού τους Όλεκ Ρομάντσεφ. Όλα λοιπόν έτοιμα για το εναρκτήριο λάκτισμα, και οι Σοβιετικοί που έκαναν τη σέντρα στην πρώτη προσπάθειά τους με τον δεξιό μπακ, με τον αριστερό μπακ, με το νούμερο 3 που παίζει όμως δεξιά από τον Γκραντιμέγκο, για να διώξει μακριά και πλάγια ο Τσαμπαλάδος. Γκραντιμέγκο στο πλάγιο. Προσπάθεια με τον Σαβεύσκι και τον Μπατίστα. Σαβεύσκι. Πολύ ωραία η παλιά, λίγο δυνατή, και έτσι τελικά δεν πρόλαβε ο Αλεξανδρής και η μπάλα έφυγε out. Ωραία η πρόθεση του Σαβεύσκι, η παλιά όμως προς τον Αλεξανδρή ήταν πολύ δυνατή, έτσι ο ακραίος δεξιός πληγός του ΣΑΕΚ λογικά δεν βρόστασε την μπάλα. Ο Τερτσέσοφ αφήνει για την επαναφορά τον Μοφ. Προσπάθεια των Σοβιετικών ανακόπτεται και ο Μπατίστα, Σαβανάτζοβιτς, Βασιλόπουλος. Προσπάθεια των παιχτών της ΑΕΚ δεν ολοκληρώνεται, ελέγχουν οι φιλοξενούμενοι. Αλλάζουν όπως βλέπετε μεταξύ τους βαλιές, αναζητώντας τις προϋποθέσεις για να βγουν μπροστά. Ο Μανολάς πίσω στον Μίνο. Μανολάς. Από τον Κούτουλα, αλλαγή παιχνιδιού για τον Βασιλόπουλο. Προσπάθεια του Σαβεύσκη, δεν μπόρεσε ο Σαβίδης, και βγαίνουν οι Σοβιετικοί με τον Χλεσκόφ που παίζει με το νούμερο 2, αλλά είναι στο αριστερό άκρο της άμυνας, δεξιό δυνατό αλλά άστοχο το σούτ του Χλεσκόφ. Μίνο αλλάζει με τον Μανολά. Σαβεύσκι. Καραγιάννης. Για να δούμε και τον Λάβο. Αντικειμενικά ανακόπτεται από τον Μο. Τον καλεί και του δείχνει την κίτρινη κάρτα ο Ισπανός διαιτητής. Έτσι λοιπόν, σε αυτά τα 3,5 λεπτά έχουμε την πρώτη κίτρινη κάρτα
Στη φάση αυτή που ξαναβλέπουμε κίτρινη λοιπόν κάρτα για τον Μοκ. Υπήρχε το φάουλ, προσπαθεί και ελέγχει ο Ποπός, καθώς μαρκάρει ο Σαββίδης. Οι Σοβιετικοί ξεδιπλώνονται με τον Μοστοβόη, που όμως δεν μπόρεσε να περάσει την μπάλα, ο Χλεστόκ όπως και σειρά για την ΑΕΚ με τον Μανολά. Ο Κούτουλας για τον Σαββίδη καπλώνεται σε όλο το πλάτο του γηπέδου. Δυνατή η βαλιά, εύκολα ελέγχεται από τους Σοβιετικούς που αφήνουν στον Τσερτσέσοφ τον τερματοφύλακά του. Χλεστόκ, προσπάθεια με τον Μοκ. Άλλαξε ο Κάρπιν και ξανά ο Μοκ. Δυνατή η παρέμβαση από τον Κούτουλα. Η Σοβιετική με τον Περεφατέν και τον Γεννάδη, έρχεται εκεί δυνατά ο Μανολάς και πλάγιο out για τους φιλοξενούμενους Σοβιετικούς. Με τον Γεννάδη Περεφατέγκο στο πλάγιο, μια προσπάθεια του Μοστοβόη, του μεγάλου παίκτη της Σπαρτάκ. Πολύ ωραίο το κοντρόλ από τον Σαββέτσκι. Δεν κατάλαβε έγκαιρα την υπόθεση του ο Δημητριάδης. Έτσι οι Σοβιετικοί κερδίζουν ένα πλάγιο με τον Γκραντιλέγκο. Περεφατέγκο, γίνεται η σέντρα, δεν υπάρχει εκεί παίκτη της Σπάρτακ και ο πιστοχωρημένος Σαββίδης ψάχνει να βρει χωρίς επιτυχία τον Αλεξανδρή. Οι Σοβιετικοί έχουν τον λόγο. Ο Κάρπιν δεν μπόρεσε. Μοστοβόη, μαρκάρει ο Δημητριάδης, έρχεται εκεί δυνατά και ο Καραγιάννης και έχουμε ένα φάουλ σε βάρος της ΑΕΚ. Ένα φάουλ λοιπόν, καθώς με το χρονόμετρό μας συμπληρώθηκαν τα πρώτα 5 λεπτά του αγώνα. Προσπάθησε εκεί ο Ρατσέγκο και κέρδισε φάουλ. Ο Μοστοβόη θα είναι ο εκτελεστής. Τρεις παίκτες της ΑΕΚ όπως βλέπετε έχουν σχηματίσει το τείχος. Η μπάλα βρήκε πάνω στους αμυνόμενους και προσπαθεί να την ξαναφέρει ο Αντρέι Ιβάνοφ, χωρίς όμως επιτυχία. Πλάγιο out λοιπόν για την ΑΕΚ. Ο Βασιλόπουλος προσπάθεια του Μπατίστα. Θυμάστε τον Μπατίστα τι εντυπωσιακό παίξιμο είχε κάνει στο πρώτο παιχνίδι, στο παγωμένο Λένιν, όπου σε 2-3 περιπτώσεις με τις ενέργειές του, τις καθαρά νότιο-αμερικάνικες αν θέλετε, δημιούργησε ένα μικρό πανικό, ένα μικρό χάζεμα στους αντιπάλους. Επαναλαμβάνουμε διαιτητής του απόψινού αγώνα ο Ισπανός Αντώνιο Μαρτίν Ναβαρέτε και η ΑΕΚ με τον Βασιλόπουλο και τον Αλεξανδρή χωρίς επιτυχία να ολοκληρώσει την προσπάθειά της. Δυνατή παλιά έκοψε ο Καραγιάννης μπροστά από τον Κάρπιν. Ο Πόποβιτς θέλησε μόνος του να περάσει ανάμεσα από τους αμυντικούς της ΑΕΚ, οι οποίοι όμως είχαν το κατάλληλο βάθος στη συγκεκριμένη στιγμή και έτσι κατάφεραν να σταματήσουν τον δρόμο.
Μανολάς. Ψάχνει, δεν βρίσκει ένα στήριγμα κοντά του, τελικά βρήκε τον Σαβεύσκι. Σειρά τώρα έχει ο Σαμπανάντοβιτς. Και για να δούμε, το Δημητριάδη είναι σε θέση offside. Είναι σε θέση offside, υποδείχθηκε έγκαιρα από τον επόπτη γραμμών, συνεπώς δεν μετράει το γκολ που σημείωσε ο Αλεξανδρής. Έγκαιρη και σωστή η υπόδειξη του επόπτη. Ο Δημητριάδης όντως βρισκόταν σε θέση offside. Ένα φράγμα που έγινε πάνω στον Γκραντιλένκο και ένα νέο φάουλ που καταλόγησε ο Ισπανός διαιτητής. Επαναλαμβάνουμε για μια ακόμα φορά, το αποτέλεσμα του πρώτου αγώνα είναι οπωσδήποτε μια επιτυχία για την ΑΕΚ, αλλά είναι οπωσδήποτε ένα αποτέλεσμα που δημιουργεί προβληματισμούς και πολύ συχνά εξελίσσεται και γίνεται παγίδα για εκείνον που επιδιώκει να το ανατρέψει. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτός που επιδιώκει πάντα να ανατρέψει το 0-0 είναι καταρχήν ο γηπεδούχος. Ο Κούτουλας έκοψε, προσπάθεια του Καραγιάννη χωρίς επιτυχία, και από τον Χλεστόφ αριστερά για τον Ρατσένκο. Ο Ποπόφ, ο Κάρπιν, έχασε ο Αλεξανδρής στον Μπατίστα. Σαμπανάντοβιτς, Δημητριάδης, δεν μπόρεσε να ξεφύγει από τον Χλεστόφ. Ο Ρατσένκο κέρδισε ένα φάουλ και η κίτρινη κάρτα, την οποία παίρνει ο Βασιλόπουλος. Είναι η δεύτερη κίτρινη κάρτα που δίνεται στον αγώνα, μία για κάθε ομάδα. Ο Βασιλόπουλος λοιπόν κίτρινη. Ο Χλεστόφ, που είναι ο κεντρικός αμυντικός, η μπάλα στον Πόπο, εύκολα ο Μανολάς. Μαρκάρει ο Μοστοβόη και πάλι οι Σοβιετικοί δεν θα μπορέσουν να ολοκληρώσουν, αλλά δεν μπορεί και ο Μπατίστα. Ευτυχώς διορθώνεται το κακό για την ΑΕΚ και τώρα Μπατίστα μπροστά. Ξεχύνεται, όπως βλέπετε, πολύ γρήγορα, κάνει και την σέντρα σουτ, έκοψαν και ελέγχουν με τον Περεπατένκο οι Σοβιετικοί. Καλοί χειριστές της μπάλας, οπωσδήποτε. Τους είδαμε και στο πρώτο παιχνίδι, τους βλέπουμε και τώρα. Και ένα πλάγιο, δεν θεωρεί ότι έγινε φάουλ στον Σαβεύσκι από τον Γκραντιλένκο και δείχνει πλάγιο για την Σπάρτακ ο Ισπανός διαιτητής. Πόποβιτς, Μοστοβόη, Μπατίστα. Προσπάθεια του Σαββίδη, δεν μπόρεσε ο Δημητριάδης. Η μπάλα έφυγε από τον Αντρέι Ιβάνοφ που την ξαναπήρε για να βρει τον Κάρπιν. Δυνατή η μπαλιά για τον Περεπατένκο, πρόλαβε ο Μίνου. Λάθος η μπαλιά του, η ενέργεια του Μίνου και με το χέρι έφυγε η μπάλα. Μοστοβόη, πλάγιο out από τον Καραγιάννη. Αυτός είναι ο Αντρέι Ιβάνοφ. Και πίσω στον διεθνή τερματοφύλακα, τον Τσερτσέσοφ. Μοχ, Χλεστόφ, Μοχ, Αντρέι Ιβάνοφ, Μοχ, Σαβίδης. Έκοψε πολύ ωραία ο Γκραντιλένκο προτού η μπάλα να φτάσει στον Μπατίστα που καραδοκούσε.
Έτσι λοιπόν η ΑΕΚ στο 13ο λεπτό με τον Μπατίστα μετά το πλάγιο, τον Μπατίστα που τον μαρκάρει ο Γκραντιλένκο, αναζητεί και καταφέρει να κάνει τη σέντρα. Η κεφαλιά από τον Αλεξανδρή, γροθιές από τον Τσερτσέσοφ. Για να δούμε εδώ, δεν μπόρεσαν τελικά να ολοκληρώσουν την προσπάθειά τους. Και τώρα οι φιλοξενούμενοι με τον Περεπατένκο, Μανολάς με διπλή προσπάθεια και Σαβεύσκι. Σαβεύσκι, Δημητριάδης κάνει το σούτ, δεν κάνει τη σέντρα, καθώς μόνον είναι ο Δημητριάδης ανάμεσα σε 4 αντιπάλους. Έτσι ο Σαβεύσκι λειτουργήσε διαφορετικά, αποφάσισε σωστά να κάνει κατευθείαν το σούτ. Καραγιάννης, Κάρπιν, Σαμπανάντοβιτς, προσπάθεια με τον Σαβίδη. Σαμπανάντοβιτς για τον Δημητριάδη, το κοντρόλ δεν ήταν καλό, η μπάλα έφυγε από το δικό τον έλεγχο και κατέληξε στον Τσερτσέσοφ, τον τερματοφύλακα. Χλεστόφ, Κάρπιν, έγινε το λάθος από τον Αντρέι Ιβάνοφ. Καραγιάννης, Σαβεύσκι και πλάγιο out από τον Χλεστόφ για τον Τόνι Σαβεύσκι που τον βλέπουμε εδώ, τον σταθερότερο παίκτη της ΑΕΚ και στο πρωτάθλημα και έναν από τους καλύτερους ξένες παίκτες που έχουν γνωρίσει τα ελληνικά γήπεδα. Βασιλόπουλος, Σαβίδης, πάνε να παίξουν το 1-2 χωρίς επιτυχία με τον Βασιλόπουλο. Ευκαιρία λοιπόν για σας να δείτε ένα σύντομο διαφημιστικό μήνυμα. Σε αυτό το παιχνίδι η τύχη δεν παίζει μονότερμα. Σε αυτό το παιχνίδι παίζεις εσύ με την τύχη σου. Γι' αυτό πάρε την πρωτοβουλία, πάρε το παιχνίδι και κάν το δικό σου. Αυτή την εβδομάδα πάρε το παιχνίδι στα χέρια σου και κέρδισέ το. Προπό, η τύχη είναι στα χέρια σου. Ο ΠΑΠ, στην υπηρεσία του αθλητισμού και του πολιτισμού. Μια προσπάθεια με τον Ρατσέγκο, ευτυχώς για την άμυνα της ΑΕΚ δεν απέδωσε και η μπάλα από τον Μίνου περνάει στο Μανολά και από τον Μανολά στο Σαβεύσκι. Σειρά για τον Σαμπανάντοβιτς. Βασιλόπουλος. Δημητριάδης που πήρε από τον Σαβίδη. Πάλι Σαμπανάντζοβιτς. Έγινε η βαθιά σέντρα, δεν μπορεί ο Σαβεύσκι να την αξιοποιήσει και η μπάλα φεύγει out. Έτσι λοιπόν συμπληρώθηκαν 16 λεπτά παιχνιδιού. Η ΑΕΚ και η Σπάρτακ είναι στο 0-0 σε ένα διάστημα μέχρι στιγμής όπου και οι δύο ομάδες δείχνουν μια αυτοσυγκράτηση επιβεβλημένη και από το αποτέλεσμα του πρώτου αγώνα αυτοσυγκράτηση και μέχρι στιγμής δεν έχει γίνει μεγάλη φάση. Για να δούμε εδώ την προσπάθεια των Σοβιετικών με τον Ρατσένκο και τον Περεπαντένκο. Η μπάλα είναι out. Κούτουλας, Μανολάς. Κούτουλας, επαναλαμβάνουμε, πήρε τη θέση του Παπαϊωάννου. Καραγιάννης, Σαβεύσκι, από τον Κούτουλα στον Βασιλόπουλο. Για να δούμε το Σαβίδη. Ανοίγει την μπάλα, την κερδίζει,
Ως πότε όμως θα μπορέσει να την κρατήσει μόνος του. Ευτυχώς την δίνει στον Σαβεύσκι. Μαρκάρεται δυναμικά αλλά όχι αντικανονικά και οι Σοβιετικοί προσπαθούν με τον Ρατσένκο και τον Μοστοβόη και τώρα με τον Περεμπαντένκο. Σειρά έχει ο Κάρπιν, δεν μπόρεσε ο Ρατσένκο και έτσι ο Μίνου, ενώ εδώ βλέπουμε τον πάγκο της ΑΕΚ με τον Μάγεβι στο άκρο δεξιό. Για να δούμε όμως την προσπάθεια του Αλεξανδρή που κόβεται και θα είναι κίτρινη κάρτα, δεύτερη κίτρινη κάρτα για την Σπαρτάκ. Ο Γκραντιλένκο σε αυτή την ενέργεια την 100% αντικανονική έκοψε τον Αλεξανδρή, φάση την οποία ξαναβλέπετε. Τον περιμένει, ενώ εδώ ο πάγκος της σοβιετικής ομάδας, της Σπαρτάκ Μόσχας. Για να δούμε, ο Ισπανός διαιτητής τον περιμένει να σηκωθεί. Και η κίτρινη. Μετά το Μοχ λοιπόν και ο Γκραντιλένκο, κίτρινη κάρτα. Τον βλέπουμε εδώ, τον παίχτη, να κουτσένει κιόλας. Και εδώ να κατευθύνεται έξω από τον αγωνιστικό χώρο για να δεχτεί τις πρώτες βοήθειες. Και ο Σαβεύσκι στην εκτέλεση του φάουλ, κεφαλιά από τον Μανολά και η μπάλα κόρνερ. Η μπάλα κόρνερ είναι το πρώτο κόρνερ του αγώνα που κερδίζει η ΑΕΚ και που ετοιμάζεται, όπως βλέπετε, να εκτελέσει ο Γιώργος Σαββίδης. «20 λεπτό, Γιώργος Σαββίδης στο κόρνερ και κεφαλιά, εκπληκτική κεφαλιά του Δημητριάδη και ενστικτώδης και τυχερή απόκρουση του Τσερτσέφου. Να λοιπόν η ΑΕΚ πολύ κοντά στο γκολ, πολύ κοντά στην παραβίαση της αντίπαλης εστίας, που όμως δείτε τη φάση πως λειτουργεί ενστικτωδώς, βλέπετε ο Τσερτσέσο, αλλά αυτή είναι και η δουλειά του τερματοφύλακα, για να είμαστε ειλικρινείς. Εν πάση περιπτώσει μια μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΚ που βλέπετε για άλλη μια φορά από τις κάμερες του αντένα που καλύπτουν το απόψινό παιχνίδι. Η ΑΕΚ όμως επιμένει με τον Σαβεύσκι, προσπαθεί με τον συμπατριώτη του τον Σαμπανάτζοβιτς, ο οποίος δέχεται το αντικανονικό μαρκάρισμα από τον Πόποβιτς. Να λοιπόν που η ΑΕΚ βρέθηκε πάρα πολύ κοντά στον γκολ στο 20 λεπτό, στην εντυπωσιακή ενέργεια του Δημητριάδη, που απάντησε με εξίσου εντυπωσιακό, έστω και τυχερό, ενστικτώδη τρόπο ο Τσερτσέσο. Ο Σαβεύσκι στο φάουλ και η μπάλα out. Ο τερματοφύλακας της Σπάρτακ δεν έχει κανένα λόγο να βιάζεται. Η επαναφορά από τον Μοχ. Αλλαγή από τους αμυντικούς της ΑΕΚ, από τον Μανολά, ο Κούτουλας που του την είχε δώσει και που του την ξαναδίνει. Βασιλόπουλος τρέχει να μαρκάρει ο Ρατσένκο. Είδατε το αποτέλεσμα της ταχύτατης εναλλαγής του ρυθμού, και για να δούμε εδώ, ο Αλεξανδρής χάνει το κοντρό της μπάλας και χάνει και την ευκαιρία του άμεσου σούτ. Η σέντρα του δεν αξιοποιείται προς το παρόν, δεν αξιοποιήθηκε και η προσπάθεια του Σαββίδη. Όμως η ΑΕΚ έχει πάντα το λόγο. Μανολάς, Σαβεύσκι, για να δούμε αν θα προλάβει ο Καραγιάννης. Προλαβαίνει, μαρκάρεται από τον Πόποβιτς και η μπάλα καταλήγει εκτός αγωνιστικού χώρου.
Εν τω μεταξύ υπάρχει μια διακοπή και είναι ευκαιρία να δείτε ένα ενδιαφέρον, γιατί το πρόγραμμα του Αντένα δεν είναι απόψε μόνο ποδόσφαιρο. Καλησπέρα σας. Απόψε στα νέα του Αντένα στις 8:30 νέες ρυθμίσεις φωτιά για τα αυθαίρετα σε όλη τη χώρα. Απελευθερώνεται το τουριστικό συνάλλαγμα και για χώρες εκτός ΕΟΚ η πληρέστερη ενημέρωση για το τι θα λειτουργεί και τι δεν θα λειτουργεί. Ξαναγυρίζουμε λοιπόν στη Νέα Φιλαδέλφια και έχουμε εδώ τον Ρατσένκο στην ταχύτατη προσπάθεια και στο απότομο κόψιμο της μπάλας που έκανε ο Βασιλόπουλος. Ο Ρατσένκο, υψηλός όμως και αν θέλετε και κάπου δυσκίνητος, έχασε τον έλεγχο, έχασε την ισορροπία του, έπεσε και λογικά πρέπει να αποχωρήσει και βεβαίως ναι, για να πάρει τη θέση του ένας άλλος Ιβάνοφ, ο Όλεκ. Με το νούμερο 12 λοιπόν, ο Όλεκ Ιβάνοφ αντί του Ρατσένκο στο 24ο λεπτό. Ενώ ο Ρατσένκο το βλέπετε να μεταφέρεται με το φορείο για τα αποδυτήρια. Κανείς δεν μπορεί αυτή την ώρα να εκτιμήσει τον τραυματισμό του, εάν πρόκειται για σοβαρό ή επιπόλαιο τραυματισμό. Γεγονός είναι πάντως ότι ο Ρατσένκο στο 24ο λεπτό υποχρεώνεται να εγκαταλείψει τον αγώνα, δίνοντας τη θέση του στον Όλεγ Ιβάνοφ. Τον βλέπουμε εδώ να μπαίνει στον αγωνιστικό χώρο. Το παιχνίδι ξαναρχίζει, ο τεχνικός της Σπαρτάκ, ο Ρομάντσεφ, το βλέπουμε εδώ να είναι σκεπτικός. Δεν έχει σήμερα από την αρχή τον Τσερενκόφ, αναγκάζεται χάνει το Ρατσένκο, υπάρχει οπωσδήποτε κάποιο πρόβλημα στην ενδεκάδα της Σπαρτάκ. Για να δούμε εδώ τον Δημητριάδη που δεν μπόρεσε να περάσει. Έρχεται ο Μπατίστα, διώχνει όπως εκεί ο Γκραντιλένκο, απομακρύνει ο Περεπαντένκο, αλλά η ΑΕΚ πάντα έχει τον πρώτο λόγο. Καραγιάννης, πολύ ωραία μπαλιά για τον Σαβεύσκι. Έγινε η σέντρα, ο Δημητριάδης δεν πρόλαβε, ο Τσερτσέσοφ μπλόκαρε και η μπάλα όμως εκτός αγωνιστικού χώρου, δεύτερο κόρνερ για την ΑΕΚ. Δεύτερο λοιπόν κόρνερ για την ΑΕΚ και πάλι εκτελεστής ο Γιώργος Σαβίδης και πάλι ο Μανολάς μέσα στα καρέ παρακολουθούμενος από τον ισοϊψή του τον Μοχ, με φάλτσο, γροθιές από τον Τσερτσέφσο, σε αυτή την περίπτωση η καλύτερη απάντηση. Πάλι η σέντρα από τον Σαβίδη, ο Αλεξανδρής, για να δούμε αν θα προφτάσει. Η μπάλα είναι εκτός αγωνιστικού χώρου και φάουλ σε βάρος της Σπάρτακ. Ο Τόνι Σαβεύσκι έτοιμος για την εκτέλεση, 26ο λεπτό, ζωντανή μετάδοση του Αντένα από το στάδιο Νίκος Γκούμας, στο στάδιο της Νέας Φιλαδέλφειας. Δεν μπόρεσε ο Δημητριάδης να πιάσει την κεφαλιά και το πλάγιο out λογικά είναι για την Σπάρτακ. Ο Αντρέι Ιβάνοφ στο πλάγιο. Άλλαξε με τον Ποπόφ. Προσπάθησε αλλά δεν βρήκε συμπαίκτη του, έκανε όμως το λάθος και ο Καραγιάννης. Έτσι οι Σοβιετικοί με τον Περεπαντένκο. Για να δούμε αν θα κάνουν το λάθος. Όχι, πρόλαβε ο Γκραντιλένκο και γύρισε στον Τσερτσέσοφ. Η ΑΕΚ αρχίζει και μαρκάρει τους παίχτες σχεδόν στα 3/4 του γηπέδου, τους αντιπάλους δηλαδή. Μοστοβόη από τον Μοχ, πήρε ο Χλεστόφ, και ο Καραγιάννης πίσω στον Μίνο. Προσοχή σε αυτές τις επιπόλες μπαλιές. Είδατε εδώ τι έγινε, ο Μανολάς αναγκάστηκε να τη διώξει όπως
για να κάνουν όμως το λάθος Σοβιετική από τον Αλεξανδρίο Δημητριάδης. Μπαλιά για τον Μπατίστα, το τακουνάκι που δεν έπιασε. Μπατίστα σε μια παραλλαγή τη φορά αυτή, σε μια σέντρα. Και η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου για την ΑΕΚ και τον Σαβεύσκι στο πλάγιο. Από τον Κάρπιν προσπάθεια για τον Περεμπαντένκο που ξαναπήρε την μπάλα μετά την ανάμειξη στη φάση και του Πόποβιτς. Αλλαγή από τον Κάρπιν αριστερά στον Όλεγκ Ιβάνοφ. Έγινε η σέντρα και το κόρνερ, το πρώτο κόρνερ που παραχωρεί η οργανωμένη άμυνα της ΑΕΚ με τον Μανολά. Στην φάση που είδατε πριν και καθώς πλησιάζουμε στο ημίωρο, είμαστε στο 21ο λεπτό, οι φιλοξενούμενοι της Σπάρτακ στην εκτέλεση του πρώτου κόρνερ για λογαριασμό. Ο Αλεξανδρής θα διώξει όχι όμως κατάλληλα, γίνεται το σούτ, οι κόντρες, ο Καραγιάννης απομακρύνει. Προσπάθεια με τον Χλεστόφ και τον Μοχ τώρα. Σειρά έχει ο Πόποβιτς. Ο Όλεγκ Ιβάνοφ κάνει την βαθιά σέντρα. Προσπαθεί αλλά χωρίς επιτυχία ο Ποπόφ. Έτσι μπάλα καταλήγει out. 30 λεπτό. ΑΕΚ και Σπάρτακ στο 0-0. Μέχρι στιγμής αδικημένη είναι οπωσδήποτε η ΑΕΚ στην περίπτωση της κεφαλιάς του Δημητριάδη που απέκρουσε με εντυπωσιακό και ενστικτώδη τρόπο, το επαναλαμβάνουμε, ο Τσερτσέσο. Μανολάς. Προσπάθεια του Σαββίδη. Μπαλιά λάθος. Και πίσω στον Τσερτσέσο. Από τον Χλεστόφ. Η παλιά που αναβρίσκει τον Μοστοβόη και αυτός τον Γκραντιλένκο. Εκτός αγωνιστικού χώρου, διακοπή καθώς ο Μοστοβόη είναι πεσμένος και ευκαιρία για σας να δείτε πάλι ένα σύντομο διαφημιστικό μήνυμα. Αγγλία εκεί! Ξαναγυρίζουμε στη Νέα Φιλαδέλφια και βλέπουμε τον Γκραντιλένκο να ετοιμάζεται για την εκτέλεση του φάουλ. Και νέο φάουλ που έκανε ο Βασιλόπουλος στον Μοστοβόη. Μοστοβόη που στην προηγούμενη φάση είχε πέσει κάτω, δόθηκε η εντύπωση ότι είχε τραυματιστεί, δεν ήταν τίποτα. Και τώρα το βλέπουμε εδώ, ετοιμάζεται και δεξιά βλέπετε και την κολόνα που έφτιαξαν κάποιοι περίεργοι μηχανικοί χωρίς να λάβουν υπόψη τους τις ανάγκες που έχει ένα σύλλογο σε ένα γήπεδο από την τηλεόραση. Έβαλαν αυτή την εξέδρα με αυτές τις τεράστιες κολόνες που οπωσδήποτε επηρεάζουν και δημιουργούν πρόβλημα στην καλή οπτική. Στον τόπο αυτό πρέπει κάποτε να καταλάβουμε όλοι και ιδιαίτερα οι άνθρωποι του ποδοσφαίρου ότι τίποτα δεν μπορεί να γίνεται ερήμην και εν αγνία της τηλεόρασης. Σαμπανάτζοβιτς σε μια μπαλιά χωρίς τύχη, κανείς δεν παρακολουθούσε κανέναν και η μπάλα out. Ο Μόκ στην επαναφορά και είμαστε στο 32ο λεπτό. 0-0. Προσπάθεια με τον Κούτουλα, όχι ενδεδειγμένη, ευτυχώς διόρθωσε, μπαίνει στη φάση ο Σαμπανάτζοβιτς, όχι όμως και αυτός με επιτυχία, και ο Μοστοβόη προσπαθεί να οργανώσει την επίθεση. Έγινε και η σέντρα, ο Σαβεύσκι, για να δούμε εδώ, επικίνδυνη και έχουμε μία ανατροπή και πέναλτι. Έχουμε μία ανατροπή που έγινε πάνω στον Περεπατέγκο και είπαμε προσοχή στη φάση αυτή
ένα μαρκάρισμα που έγινε από τον Σαβεύσκι στη φάση αυτή που ξαναβλέπουμε. Δείτε την εσείς εδώ. Πάει ο Σαβεύσκι πάνω στον Περεπατέγκο, ξαπλώνεται ο Σοβιετικός από το μαρκάρισμα για μια ακόμα φορά. Δείτε εδώ μέσα στην περιοχή ο Ισπανός διαιτητής δείχνει το σημείο του πέναλτι, μια καθόλου ευχάριστη στιγμή για την ΑΕΚ. Και είμαστε στο 34ο λεπτό. Και έχουμε και κίτρινη κάρτα. Κίτρινη κάρτα στο Μίνο προφανώς για διαμαρτυρία. Δεν μπορεί να υπάρχει τίποτα άλλο εκτός από διαμαρτυρία. Έχουμε λοιπόν και τον Μίνο να δέχεται κίτρινη κάρτα. Προσοχή, δεν χρειάζονται εκνευρισμοί σε καμιά περίπτωση. Ένα πέναλτι δεν σημαίνει 100% καταδίκη και εν πάση περιπτώσει είμαστε ακόμα στο 35ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Ο Μίνου τον βλέπετε και απέναντί του πρέπει να είναι ο Όλεγκ Ιβάνοφ, θα δούμε. Και η μπάλα στα δίχτυα, έτσι η Σπάρτακ ανοίγει το σκορ με το χτύπημα αυτό του πέναλτι. Προηγείται και τώρα τα πράγματα, κυρίες και κύριοι, γίνονται δύσκολα για την ΑΕΚ. Ενώ εσείς έχετε την ευκαιρία να ξαναδείτε τη φάση, ήταν ο Μοστοβόη ο εκτελεστής του πέναλτι και η Σπάρτακ προηγείται στο σκορ στην φάση αυτή με το πλασαριστό χτύπημα του πέναλτι από τον Μοστοβόη. Μοστοβόη λοιπόν, 35ο λεπτό και η Σπάρτακ προηγείται 1-0. Προηγείται 1-0 της ΑΕΚ. Ένα φάουλ σε βάρος της ΑΕΚ και συγκεκριμένα του Μπατίστα, καταλόγισε ο Ισπανός διαιτητής. Με τον Αντρέι Ιβάνοφ η Σπαρτάκ θα ξαναδώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Προσπάθεια με τον Αλεξανδρή, τον Σαβεύσκι και το φάουλ που το έκανε ο Πόποβιτς. Εδώ είναι ο Ντούσαν Μπάκεβιτς, καθόλου ευχαριστημένος από την εξέλιξη. Προσπαθεί μέσα στο τσιγάρο να βρει κάποιες λύσεις που δημιουργεί το πρόβλημα του προβαδίσματος στο σκορ. Και εδώ η άλλη όψη του νομίσματος, ο τεχνικός, ο κύριος Ρομάντσεφ της Σπάρτα. Μοστοβόη, προσπάθεια με τον Ποπόφ και η μπάλα φάουλ, ξανά διαμαρτυρίες στο διαιτητή και δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να έχουμε τέτοιου είδους διαμαρτυρίες. Αρκετά το ελληνικό ποδόσφαιρο, αρκετά οι σύλλογοι έχουν πληρώσει αν θέλετε την συμπεριφορά ορισμένων παικτών και ορισμένων οπαδών τους. Η Σπάρτακ λοιπόν, που θα πρέπει να πούμε από προχτές που βρίσκεται στην Αθήνα, ακολουθεί μια τακτική δηλώσεων ητοπάθειας τόσο από την τεχνική της ηγεσία όσο και από τους παίκτες της. Το ιερό της τέρας, ο Μοστοβόη, είπε ότι τον πρώτο λόγο ασυζητητή τον έχει η ΑΕΚ. Βλέπετε όμως πως τα γεγονότα διαφοροποιούνται τουλάχιστον μέχρι αυτή τη στιγμή. Πλάγιο με την ΑΕΚ και για να δούμε τον Μπατίστα που δεν μπορεί να κοντρολάρει. Μοστοβόη, μαρκάρει ο Καραγιάννης και νέα κίτρινη κάρτα. Καραγιάννης τη φορά αυτή κίτρινη κάρτα. Στη φάση αυτή εδώ που βλέπετε, αντικανονικό 100% το μαρκάρισμα που έγινε από πίσω και η κίτρινη κάρτα στον Καραγιάννη. Ο Κάρπιν
άλλαξε με τον Ποπόφ, ξανά Ποπόφ και το βολέ από το Μίνου. Ο Μοχ, προσπαθεί ο Αντρέι Ιβάνοφ, για να δούμε τον Μπατίστα. Από τον Σαμπανάντοβιτς ο Καραγιάννης, η μπάλα βρήκε πάνω στον Πόποβιτς, από τον Κούτουλα ο Μανολάς στον Καραγιάννη, Αλεξανδρής διώχνει όπως ο Γκραντιλένκο, δεν μπόρεσε ο Όλεγκ Ιβάνοφ, οι Σοβιετικοί όμως και πάλι έχουν τον λόγο. Από τον Περεπατένκο πήρε ο Κάρπιν, έβγαλε αριστερά το παιχνίδι για τον Ποπόφ. Η δυνατή μπαλιά δεν θα μπορέσει τη φορά αυτή ο Ποπόφ που είχε μπει σαν κρυφός κυνηγός. Πόποβιτς και σε θέση offside. Ξεχασμένος ο Ποπόφ και κουρασμένος από την προηγούμενη προσπάθεια έμεινε πίσω, έτσι πιάστηκε σε θέση offside, ενώ όπως βλέπετε υπολείπονται ακόμα 5 λεπτά για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Η Σπάρτακ προηγείται της ΑΕΚ 1-0 από το 35ο με το χτύπημα πέναλτι του Μοστοβόη. Σαββίδη σε μια ατομική προσπάθεια, Μπατίστα, Δημητριάδης, για να δούμε, ο Σαββίδης κάνει το σουτ και η μπάλα εκεί που βρισκόταν ο Τσερτσέσοφ. Ωραία η προσπάθεια του Δημητριάδη και του Σαββίδη που τον βλέπετε εδώ, όμως η μπάλα πήγε ακριβώς στο σημείο που ήταν ο διεθνής σοβιετικός τερματοφύλακας. Μανολάς, Σαβεύσκι που δεν μπορεί να περάσει, κερδίζει όμως ένα πλάγιο out, δεν μπόρεσε να περάσει από τον Πόποβιτς. Για να δούμε εδώ, Σαμπανάτζοβιτς, έπεσε ο Δημητριάδης, Σαμπανάτζοβιτς προσπαθεί χωρίς επιτυχία να κάνει το σουτ, εντείνουν τις προσπάθειές τους και ο Όλεγκ Ιβάνοφ προσπαθεί και βρίσκει τον Ποπόφ. Η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Πλάγιο out. Χλεστόφ, Ποπόφ και πλάγιο out για την ΑΕΚ. Οι Σοβιετικοί πετάνε την μπάλα μακριά και βέβαια η καθυστέρηση παιχνιδιού αποτελεί λόγο επιβολής έστω και παρατήρησης από το διαιτητή. Μανολάς, Καραγιάννης, Μπατίστα, Σαββίδης, Μανολάς, Σαβεύσκι, δεν μπόρεσε ο Αλεξανδρής, πλάγιο out με τον Γκραντιλένκο, τον Περεπαντένκο, τον Πόποβιτς, τον Όλεγκ Ιβάνοφ, τον Αντρέι Ιβάνοφ και το πλάγιο out. Τρία και κάτι λεπτά για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. 3 λεπτά, λιγότερο μάλιστα από 3 λεπτά σύμφωνα με το χρονόμετρο που βλέπετε στο δέκτη σας. Και από τον Κούτουλα προσπάθεια και αλλαγή παιχνιδιού του Καραγιάννη για τον Μανολά. Μπατίστα, Κούτουλας, προσπάθεια επιτυχημένη, όχι όμως και η σέντρα. Σαββίδης, διώχνουν όπως οι Σοβιετικοί, Μοστοβόη, έφυγε από τον Καραγιάννη, ανοίγει την μπάλα και διευκολύνεται έτσι ο Μανολάς. Βασιλόπουλος, Σαβεύσκι,
Αλεξανδρής. Για να δούμε την προσπάθεια που δεν καρποβόει επίσης, καθώς κόβει ο Χλεστόφ. Πολύ καλά τοποθετημένος, προσπαθεί ο Κάρπιν. Βγάζει αριστερά στον Όλεγκ Ιβάνοφ. Χλεστόφ. Όλεγκ Ιβάνοφ για τον Ποπόφ. Οι Σοβιετικοί έχουν βρει θαυμάσια τρόπους επικοινωνίας. Δείτε εδώ το 1-2 και μια ευκαιρία για τους Σοβιετικούς από αυτό το 1-2 που έκανε ο Μοστοβόη με τον Ποπόφ. Ο Ποπόφ όμως, που αν θυμηθείτε πώς ξεκίνησε, από πού ξεκίνησε, θα δείτε ότι δικαιολογημένα κουράστηκε στην τελική φάση, στην τελική στιγμή όπως εδώ, και γι' αυτό δεν έπιασε τον πλασαριστό του σουτ. Ξεκίνησε λοιπόν ο Ποπόφ πάνω από τη γραμμή της σέντρας και στη φάση αυτή που ξαναβλέπουμε, στην τελική στιγμή, στην τελευταία στιγμή της φάσης, ήταν λογικό χωρίς τις αναγκαίες δυνάμεις να μην μπορέσει να πλασάρει. Ένα φάουλ που έχει κερδίσει και πάλι ο Σαβεύσκι από τον Γκραντιλένκο, που τον παίζει αναμφισβήτητα πολύ στενά και σκληρά, αλλά σε χώρους τέτοιους που δεν δημιουργεί κινδύνους για την εστία του Τσερτσέσοφ. Σαβεύσκι λοιπόν, ενώ πλησιάζουμε προς το τέλος του πρώτου μέρους, έγινε το φάουλ, η κεφαλιά από τον Δημητριάδη χωρίς επιτυχία. Ο Αντρέι Ιβάνοφ στον Κάρπιν. Όπως βλέπετε εδώ, συμπληρώθηκαν τα 45 λεπτά. Συνεχίζεται το παιχνίδι με τους μικροτραυματισμούς, τις καθυστερήσεις, και για να δούμε τον Σαμπανάτζοβιτς που κάνει το κοντρόλ της μπάλας. Οι ατομικές προσπάθειες όταν εκδηλώνονται από το σημείο εκείνο του Σαμπανάτζοβιτς είναι καταδικασμένες από τη στιγμή που χάνεται ο έλεγχος της μπάλας. Διότι δεν υπάρχει κάποιο στήριγμα, δεν υπάρχει κάποιος άλλος σε μια απόσταση να διορθώσει έστω και το καρμπόλ κοντρόλ το δικό του. Προσπάθεια με τον Κάρπιν που πήρε από τον Πόποβιτς. Έκοψαν με τον Κούτουλα. Κακιά η παλιά. Υπάρχει ένα πρόβλημα στη μεταβίβαση από πλευράς παικτών ΑΕΚ. Βασιλόπουλος, ο Σαβίδης τελικά. Υπάρχει ένα πρόβλημα λοιπόν στη μεταβίβαση από πλευράς παικτών ΑΕΚ και υπάρχει και ένα πρόβλημα στην επικοινωνία, στη συνεννόηση μεταξύ τους γύρω από την μεγάλη τους περιοχή, ακριβώς στα όρια θα έλεγα της μεγάλης περιοχής. Προσπάθεια τώρα με τον Κούτουλα. Έμεινε αναξιοποίητη η παλιά του Σαβεύσκι, ο Περεπατέγκο, και το τέλος του πρώτου ημιχρόνου που βρίσκει την Σπάρτακ να προηγείται στο σκορ με το μεγάλο της αστέρι, τον Μοστοβόη, στο 35ο λεπτό, ύστερα από ένα χτύπημα πέναλτι που έκανε ο Σαβεύσκι, μαρκάροντας αντικανονικά μέσα στην περιοχή. Αυτά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, για το πρώτο ημίχρονο. Γυρίζουμε αμέσως το μικρόφωνο, όπως βλέπετε εδώ, είδατε στον δέκτη σας τον σκόρερ, τον Μοστοβόη, και θα δούμε εδώ το χτύπημα πέναλτι που μετέτρεψε σε γκολ με το οποίο η Σπάρτακ Μόσχας προηγείται της ΑΕΚ. Αυτά λοιπόν σε ό,τι αφορά τα 45 λεπτά. Χρειάζονται κάποιοι αλλαγή προσανατολισμών και σχεδίων από πλευράς ΑΕΚ. Υπενθυμίζουμε ότι με το αποτέλεσμα αυτό η πρόκριση της Σπάρτακ είναι δεδομένη. Ας ακούσουμε όμως τον Δημοσθένη Καρμίδη, ένα ρεπορτάζ που έχει από τον αγωνιστικό χώρο. Έχουμε κοντά μας τον Λάμπρο Γεωργιάδη. Λάμπρο, είδε στο παιχνίδι από τον πάγκο κάπως πιο αντικειμενικά από αυτούς που ίσως να βρίσκονται μέσα και με ένα μάτι μάλλον λίγο ουδέτερο. Τελικά η ΑΕΚ αδικήθηκε στη φάση του πέναλτι. Ποια είναι η δική σου άποψη? Η δικιά μου η άποψη, πιστεύω ότι ήταν στην κρίση του διαιτητή. Πιστεύω ότι δεν έπρεπε να το δώσει τον πέναλτι, γιατί δεν ήταν τόσο ολοφάνερο. Δηλαδή από εδώ από τον πάγκο όπως είμαστε εμείς είναι δύσκολα, είμαστε κάπως μακριά, αλλά πιστεύω, κατά τη γνώμη τη δικιά μου, δεν έπρεπε να το δώσει τον πέναλτι. Πάντως αυτό που παρατηρώ, τουλάχιστον με τα συναισθήματά σας στον πάγκο, είναι ότι όλοι φαίνεστε κάπως απογοητευμένοι. Γιατί αυτό? Δηλαδή προσωπικά έχω την αίσθηση ότι η ΑΕΚ δεν είναι τόσο μακριά από την πρόκριση. 2 γκολ είναι ένας στόχος εφικτός. Εσύ τι νομίζεις? Σίγουρα δεν είμαστε μακριά για 2 γκολ, αλλά και ο αντίπαλος είναι πάρα πολύ δύσκολος όπως βλέπουμε. Οπωσδήποτε έχουμε ένα ημίχρονο ακόμα.
Δεν έχει κρυθεί ακόμα τίποτα. Να δούμε, έχουμε ένα 45 λεπτό ακόμα. Ευχαριστώ πολύ. Πριν ξαναδώσουμε το μικρόφωνο στο Σταύρο Τσόχο, να πούμε μια είδηση. Ο Ρατσένκο, όπως πληροφορηθήκαμε, μεταφέρθηκε στο ΚΑΤ. Ο Ρατσένκο που τραυματίστηκε μεταφέρθηκε στο ΚΑΤ για να βγάλει ακτινογραφίες. Ίσως ο τραυματισμός, από ό,τι φαίνεται, να είναι σοβαρός. Αυτά, μικρόφωνο Σταύρο Τσόχο. Αυτά λοιπόν από τον Δημοσθένη Καραμίδη στο ρεπορτάζ, στη συνέντευξη, σύντομη συνέντευξη που είχε με τον Γεωργιάδη. Τον Γεωργιάδη που δεν δέχτηκε την εγκυρότητα του πέναλτι, είπε ότι ήταν στην κρίση του διαιτητή. Πάντοτε όλα είναι στην κρίση του διαιτητή, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, καμιά αμφιβολία περί αυτού. Να γυρίσουμε λοιπόν το μικρόφωνο στα στούντιο του Αντένα, στο Μαρούσι, και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί για την περιγραφή του δεύτερου μικρόφωνου. Στο στάδιο της Νέας Φιλαδέλφειας. Και καθώς όμως το Βόη έχει ανοίξει το σκορ στο 35ο λεπτό με το χτύπημα πέναλτι, και ενώ εσείς βλέπετε μερικά στατιστικά στοιχεία που κρατάει και σας δίνει ο Κώστας Γαλάνης, όπως λοιπόν βλέπετε η ΑΕΚ έχει παραχωρήσει 9 φάουλ, δεξιά είδαμε την πλευρά, τη μερίδα της Σπαρτάκ. Καθώς λοιπόν όμως το Βόη έχει ανοίξει το σκορ, δεν υπάρχει περίπτωση παράτασης του αγώνα ποτέ. Έτσι λοιπόν η ΑΕΚ σε αυτά τα 45 λεπτά καλείται να ανατρέψει το σε βάρος της αποτέλεσμα, καλείται να πετύχει 2 γκολ για να μπορέσει να εξασφαλίσει το εισιτήριο της πρόκρισης στον επόμενο γύρο. Ήδη ο Ντούσαν Μπάγεβιτς, από ό,τι είδαμε με μια ματιά προηγουμένως, έχει περάσει στο παιχνίδι το Σταματή. Θα δούμε ποιανού τη θέση πήρε. Άρχισε όμως το δεύτερο ημίχρονο με τους παίχτες της ΑΕΚ στη σέντρα. Σταματής λοιπόν στην πρώτη επαφή του με την μπάλα. Καραγιάννης, από τον Κούτουλα ο Μανολάς και από τον Μανολά ο Βασιλόπουλος. Κούτουλας, Σταματής, ελέγχει ο Μόχ. Στην επίθεση η Σοβιετική έκοψε ο Μανολάς, αλλά δεν τροφοδότησε όπως έπρεπε το Σταματή. Έτσι έχουν και πάλι το λόγο οι φιλοξενούμενοι με τον Μοστοβόη. Προσπάθεια του Περεμπατένκο που κέρδισε το πέναλτι στην ανατροπή του από τον Σαβεύσκι, και ο Σταματής έχει πάρει τη θέση του Αλεξανδρή. Μοχ. Παίζεται, λέει ο Ισπανός διαιτητής. Μοστοβόη, Περεμπαντένκο και από τον Καραγιάννη στο Μίνου Βασιλόπουλος. Για να δούμε ο Σταματής πόσο θα μπορέσει να νοικοκυρέψει το παιχνίδι της ΑΕΚ, γιατί πράγματι τα πρώτα 45 λεπτά απέδειξαν ότι λείπει το νοικοκύρεμα στο παιχνίδι της ΑΕΚ. Σαβίδης. Βέβαια ο Σταματής δεν είναι ένας γρήγορος παίχτης, είναι ένας μάλλον αργός παίχτης, ωστόσο είναι ένας παίχτης νοικοκύρης. Μπορεί διορθώνοντας το μειονέκτημα της ταχύτητάς του με τη σιγουριά που έχει στην κατοχή της μπάλας και με τις έξυπνες συνήθως μπαλιές που κάνει, μπορεί να φτιάξει πολλά πράγματα στην πλευρά της ΑΕΚ. Σαμπανάτζοβιτς. Μανολάς. Σαβίδης. Λάθος η μπαλιά του, κόβει ο Μοχ. Από τον Πόποβιτς η απόκρουση του Καραγιάννη. Σταματής. Προσπάθησε ο ψηλός όμως Κάρπιν. Έκοψε ο Μπατίστα. Για να δούμε τον Μπατίστα. Για να δούμε τον Μπατίστα σε κάποια προσωπική του έξαρση, σε κάποια προσωπική του μεγάλη προσπάθεια. Εδώ κέρδισε ένα φάουλ. Αεκολέ και χειροκροτήματα στις κατάμεστες εξέδρες του σταδίου Νίκος Γκούμας και η ΑΕΚ στο πλάγιο. Μπατίστα σε μια προσπάθειά του εξακολουθεί και κρατάει την μπάλα, πάει να παίξει το 1-2 με τον Σαβεύσκι. Προσπαθεί τώρα ο Σαβεύσκι, αλλά εκεί μπλοκάρεται από 2 Σοβιετικούς. Για Σαβίδης.
έκοψε προς στιγμήν ο Περεμπαντένκο και είναι το πλάγιο με τον Σαβεύσκι, και τώρα προσπαθεί, όπως βλέπετε, ο Σαβίδης να γυρίσει, να κάνει τη σέντρα. Άφησε ο Δημητριάδης για τον Μπατίστα. Για να δούμε, γίνεται το σούτ εκεί από τον Σαμπανάτζοβιτς, αλλά δεν ήταν σε καλή θέση, το σώμα του δεν ήταν καλά τοποθετημένο. Έτσι το σούτ του Γιουγκοσλάβου που τον βλέπουμε εδώ, μέσω αμυντικού της ΑΕΚ. Στη φάση εδώ δείτε πως ήταν το σούτ, ήταν μάλλον ένα σούτ απόκρουσης παρά ένα σούτ με διεκδίκηση γκολ, με προϋποθέσεις για γκολ. Η μπάλα έφυγε out. Εδώ ο Τσερτσέσοφ και ο Μοχ με το νούμερο 5. Η μπάλα δεν έχει έρθει, έχει πάει στην πλευρά των οπαδών της ΑΕΚ, της θύρας του Πετάλου, που δεν τη ξαναγυρίζουν. Έτσι συνεχίζεται το παιχνίδι με μια άλλη μπάλα και τον Μοχ, τον Σαβίδη τώρα, τον Σαμπανάτζοβιτς και τον Μανολά. Κούτουλας. Προσπαθεί μόνος του ο Κούτουλας, και βέβαια τέτοιες προσπάθειες πολύ σπάνια ευδοκιμούν. Σταματής που δεν μπόρεσε να ξεφύγει από τον Μοχ. Παίρνει ο Κάρπιν. Μανολάς έξυπνα άφησε την μπάλα να γκελάρει. Κούτουλας. Πήρε από τον Σαβεύσκι, ο Κούτουλας ξανάδωσε στον Μανολά. Σειρά του Καραγιάννη. Ο Σαβεύσκι. Καραγιάννης. Προσπαθεί ο Σαμπανάτζοβιτς και κερδίζει φάουλ. Κερδίζει φάουλ από το μαρκάρισμα του Περεμπαντένκο. Ο Σαβεύσκι στην εκτέλεση του φάουλ. Ο Μανολάς στην κεφαλιά. Στη νέα κεφαλιά ο Σαβίδης. Αποκρούν οι Σοβιετικοί, διώχνει ο Μοχ. Επιμένουν με τον Μανολά οι κυτρινόμαυροι, που κερδίζουν και πλάγιο out. Βασιλόπουλος. Δεν μπόρεσε να κερδίσει ο Σταματής. Βλέπετε ότι οι Σοβιετικοί έχουν λιγότερα προβλήματα στην επικοινωνία μεταξύ τους, λιγότερα προβλήματα στην λειτουργία, στην ανταλλαγή της μπάλας. Καραγιάννης. Προσπαθεί εκεί ο Κάρπιν. Τα καταφέρνει με έναν τρόπο που αφήνει αδιάφορο τον Ισπανό διαιτητή. Για να δούμε εδώ τον Κούτουλα στην προσπάθειά του, τον Καραγιάννη επίσης που δεν πέρασε, και την προσπάθεια του Μανολά που κόβει τελικά την ξαφνική αντεπίθεση της Σπάρτακ. Η Σπάρτακ, καθώς έχει ήδη σημειώσει ένα γκολ και βρίσκεται πολύ πιο κοντά στην πρόκριση από την ΑΕΚ, αφήνει πια τους επιθετικούς της σχεδιασμούς να εκτελούνται κυρίως από τον Μοστοβόη και περιστασιακά είτε από τον Ποπόφ που έκανε πολλά μέτρα στο πρώτο ημίχρονο, είτε τον Κάρπιν που βγαίνει από το χώρο της μεσαίας γραμμής. Ο Σαβίδης στην εκτέλεση του φάουλ που κέρδισε η ΑΕΚ. Με 6 κάμερες καλύπτει ο Αντένα τον απόψινό αγώνα.
και χάρη στην προσπάθεια όλων των συναδέλφων η τεχνική κάλυψη και η τεχνική υποστήριξη μέχρι στιγμής πιστεύω να συμφωνείτε ότι είναι πολύ καλή. Ο Τόνι Σαβεύσκι ήταν αυτός που τώρα ξανασηκώνεται, που κέρδισε το φάουλ, αλλά που ο ίδιος δείχνει ζαλισμένος, πιάνει και το κεφάλι του. Όλο το team της ΑΕΚ χτυπήθηκε το μεταξύ το φάουλ. Ευτυχώς και προλάβαμε τη φάση με το κλοζόν του Τσερτσέσοφ στο πολύ γρήγορο χτύπημα φάουλ του Γιώργου Σαββίδη. Ποπόφ. Έκοψε ο Σαμπανάτζοβιτς, αλλά ελέγχουν και πάλι οι φιλοξενούμενοι της Σπάρτακ. Ποπόφ. Σε θέση offside ο Όλεγκ Ιβάνοφ. Αφήνει βέβαια και την μπάλα να φύγει και τη μαζεύει ο Μίνο. Αυτός είναι ο Όλεγκ Ιβάνοφ, που αντικατέστησε τον Ρατσένκο που τραυματίστηκε και όπως ακούσατε μεταφέρθηκε ήδη στο κάτω. Έκοψε ο Αντρέι Ιβάνοφ προς στιγμήν. Για να δούμε ο Μπατίστα. Ο Μπατίστα που ακόμα δεν έχει καταφέρει να περάσει κάτι από τα δικά του. Σαββίδης. Μπατίστα. Νέο πλάγιο για την ΑΕΚ. Ο Βασιλόπουλος στην εκτέλεση. Μπατίστα. Κάνει τη σέντρα. Δεν μπορεί ο Σαβεύσκι καθώς σπρώχτηκε από τον Γκράντιλενκο λίγο. Και για να δούμε εδώ, τίποτα λέει ο διαιτητής σε αυτό το μαρκάρισμα που έγινε στον Ιουγκοσλάβο ενδιάμεσο της ΑΕΚ. Και να η φάση. Βέβαια η παρουσία της κολόνας δεν σας έδωσε πλήρη την εικόνα. Είπαμε ότι αυτά οφείλονται σε κάποιους άλλους, όχι σε μας. Η ΑΕΚ από την αρχή του δευτέρου ημιχρόνου και καθώς συμπληρώσαμε τα 10 λεπτά οπωσδήποτε ελέγχει το παιχνίδι, αλλά βέβαια ακόμα δεν έχει δημιουργήσει τις προϋποθέσεις εκείνες για ένα γκολ. Για να δούμε, σταματήσει εδώ. Ο Σαβεύσκι ήταν δυνατή, παλιά δεν πρόφτασε ο Δημητριάδης, ο Μπατίστα εκεί και το πλάγιο out με τον Μπατίστα. Ο Δημητριάδης στον Κούτουλα. Πάλι θέλει να παίξει μόνος του ο Κούτουλας και δεν καταλαβαίνουμε γιατί δεν άλλαξε την μπάλα με τον Βασιλόπουλο. Ο Ποπόφ. Μαρκάρει ο Σταματής. Κερδίζει ο Σαμπανάτζοβιτς. Προσπαθεί και αυτός μόνος του, πέφτει επάνω στον αντίπαλό του τον Μοχ, χάνει την μπάλα και με τον Ποπόφ η Σοβιετική. Δεν μπόρεσε ο Κάρπιν που πήρε από τον Γκράντιλενκο. Έτσι έχουμε το Μανολά στο προσκήνιο. Κούτουλας. Μπατίστα. Στην αντεπίθεση με τον Μόστοβόη Σπάρτακ. Προσοχή στη φάση αυτή. Έφυγε από τον Μαντολάβο στο Βόη, βγαίνει και ο Μίνου. Πάει να σκάψει την μπάλα, ευτυχώς για την ΑΕΚ, την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Ο Μανολάς έχουμε την αίσθηση ότι πήγε κάπως φοβισμένα και καθυστερημένα πάνω στην κίνηση. Έτσι έγινε εύκολο θύμα. Για να δούμε τη φάση. Τη βλέπουμε όμως τη φάση πια στην τελική στιγμή του Μόστοβόη. Ο Μανολάς πήγε λοιπόν φοβισμένα και καθυστερημένα, έτσι έγινε εύκολα θύμα του Μόστοβόη. Είχε βγει και ο Μίνο εντωμεταξύ, έκανε το σκαυτό σουτ όπως έπρεπε ο Μόστοβόη, αλλά η μπάλα δεν του συμπαραστάθηκε. Σαβεύσκι. Για να δούμε εδώ το Σταματή με αντίπαλο τον Χλεστόφ. Κόρνερ.
Είναι το πρώτο κόρνερ στο δεύτερο ημίχρονο, τρίτο συνολικά που κερδίζει την μπάλα και είναι ο Σταματής αυτός που πήρε την μπάλα. Από τον Καραγιάννη έδιωξε όπως ο Κάρπιν, προσπαθεί ο Σαβεύσκι, ξανά απομακρύνουν οι Σοβιετικοί και να η μοναδική τους επιθετική αιχμή ο Μοστοβόη που βέβαια δεν μπορεί. Σαβίδης για τον Βασιλόπουλο. Πρόφτασε, γύρισε, αλλά εκεί είναι μόνο ο Τσερτσέσοφ που την άφησε να βγει out για να κερδίσει και κάποια δευτερόλεπτα. Σύμφωνα με τα στατιστικά που μας έδωσε στο πρώτο ημίχρονο ο Κώστας Γαλάνης, ο πραγματικός χρόνος που παίχτηκε ποδόσφαιρο ήταν 28 λεπτά. Από τα 45-28 λεπτά. Βεβαίως έχουμε δει και χειρότερα πράγματα. Θυμηθείτε στο Μουντιάλ της Ιταλίας, σε ολόκληρο αγώνα παίχτηκαν 35-37 λεπτά καθαρό ποδόσφαιρο. Για να δούμε εδώ τον Κάρπιν με τον Μοστοβόη. Σειρά έχει ο Περεπατένκο και ο Σαβίδης που διώχνει μακριά εκτός αγωνιστικού χώρου. Έχουμε μια μικρή διακοπή και ευκαιρία για σας να δείτε ένα σύντομο διαφημιστικό μήνυμα. Ξανά στη Νέα Φιλαδέλφια με την προσπάθεια του Όλεγκ Ιβάνοφ, το σουτ που καθώς κοντράρει πάνω στο Μανολά παίρνει ύψος και καταλήγει στο Μίνου. Σταματής, Μανολάς, Μπατίστα, Βασιλόπουλος και το πλάγιο out από τους Σοβιετικούς και συγκεκριμένα από τον Γκραντιλένκο. Ο Σαβεύσκι στην εκτέλεσή του δεν μπόρεσε ο Μπατίστα και η μπάλα πίσω στον Τσερτσέσοφ παρά το μαρκάρισμα που του έκανε ο Δημητριάδης. Περεπατένκο που άλλαξε, έδωσε πιο πίσω, προσπάθησε ο Χλεστόφ, προσπάθησε ο Κάρπιν, ξαναπαίρνει την μπάλα, βρίσκει τον Όλεγκ Ιβάνοφ, γίνεται η σέντρα, προσοχή, ο Μίνου βγαίνει, θεαματικά μπλοκάρει, καθώς τη φάση παρακολουθούσε και ο Γκενάντι Περεπατένκο. Ο Μίνου έδωσε στον Μανολά μια προσποίηση που δεν έπιασε από τον Μπατίστα και ο Αντρέι Ιβάνοφ, Μανολάς, για να δούμε εδώ, σε θέση offside ο Μοστοβόη, έτσι σταματάει η αντεπίθεση των Σοβιετικών. Η μοναδική επιλογή που έχουν και που πρέπει να έχουν οι Σοβιετικοί σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο, μόνο με τις αντεπιθέσεις θα επιδιώξουν να βελτιώσουν την ήδη καλή τους θέση. Και αυτό σημαίνει ότι η ΑΕΚ αυτή την ώρα πρέπει να έχει παράλληλα την προσοχή της στο πώς θα πετύχει 2 γκολ και βέβαια την προσοχή της στο πώς δεν θα δεχτεί άλλο γκολ. Γιατί είπαμε ότι η ισοπαλία με οποιοδήποτε σκορ ευνοεί την σοβιετική ομάδα. Σαμπανάτζοβιτς. Προσπαθεί να ξεφύγει και είναι φάουλ. Και είναι φάουλ. Βλέπετε οι Σοβιετικοί σε χώρους που δεν είναι άμεσα επικίνδυνοι, όπως εδώ δείτε, κάνουν το φάουλ με τον Πόποβιτς και πάντα με την άδεια της κολόνας για την εικόνα. Ένα λοιπόν ακόμα φάουλ για την ΑΕΚ. Και κάπου το παιχνίδι της πρέπει να ουσιαστικοποιηθεί με την επιτυχία ενός γκολ, που όμως και αυτή τη φορά δεν ήρθε, έστω πάντως κερδίζει ένα κόρνερ. Ο Γιώργος Σαβίδης, ενώ εδώ βλέπετε τον Παπαϊωάννου να ζεσταίνεται, η τελευταία λύση για τον Ντούσαν Μπάγεβιτς. Ο Γιώργος Σαβίδης λοιπόν ετοιμάζεται να εκτελέσει το δεύτερο κόρνερ στο δεύτερο ημίχρονο για την ΑΕΚ, τέταρτο συνολικά. Έδιωξαν οι Σοβιετικοί, για να δούμε, Σταματής κάνει το σούτ, δεν είναι δυνατό, η μπάλα στο δοκάρι και στα δίχτυα. Και στα δίχτυα από την προβολή του Μπατίστα. Να λοιπόν η ΑΕΚ που επιτέλους
με τον Ντανιέλ Μπατίστα που τον βλέπουμε εδώ ουσιαστικοποιεί την πρωτοβουλία, την αντιαφισβήτη πρωτοβουλία των κινήσεων που έχει πάρει από την αρχή του δεύτερου ημιχρόνου. Η ΑΕΚ λοιπόν στην ισοφάριση και κοντύτερα τώρα από ό,τι ήταν πριν στην πρόκριση με τον γκολ του Μπατίστα που το ξαναβλέπουμε στο 20, στο 19ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Δείτε η μπάλα πρώτα βρίσκει το δοκάρι και εκεί ο Μπατίστα επιτέλους λειτουργεί σαν Μπατίστα και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ξανά το ωραίο λοιπόν γκολ του Μπατίστα με το οποίο η ΑΕΚ ισοφαρίζει και δημιουργεί πλέον συνθήκες πρόκρισης για αυτήν. ΑΕΚ μπορείς να προκριθείς και ο Καραγιάννης διώχνει για να πάρει ο Σαμπανάτζοβιτς. Σαμπανάτζοβιτς και αριστερά, δεν δίνει αριστερά, δίνει δεξιά στο Σαβίδι. Μπαίνει ο αρχηγός, ανατρέπεται μέσα στην περιοχή. Γιατί? Είναι ανατροπή. Είναι ανατροπή ανεξάρτητα αν η μπάλα έχει φύγει από την κατοχή του Σαβίδι. Προσωπικά το λέμε με όση κατηγορηματικότητα επιτρέπει η ταχύτητα της φάσης. Αν έχουμε τη δυνατότητα του replay, για να δούμε εδώ, δεν είναι καθόλου διαφωτιστικό το replay. Πιστεύουμε ότι έγινε ανατροπή στον Σαβίδι. Επαναλαμβάνω, με την ταχύτητα της πρώτης στιγμής η εντύπωσή μου είναι ότι έγινε πέναλτι, έγινε ανατροπή του Σαβίδι μέσα στην περιοχή. Και η δεύτερη αλλαγή για την ΑΕΚ θα μπει ο Παπαϊωάννου για να πάρει τη θέση του Βασιλόπουλου. Μοστοβόη. Προσοχή στον παίχτη αυτόν. Η μπάλα κοντράρει από τον Κούτουλα και φτάνει στο μίνι. Βλέπουμε λοιπόν 34 και 64 με διαφορά 20 λεπτών απάντησε η ΑΕΚ στον γκολ του Μοστοβόη. Με τον Μπατίστα. Τον Μπατίστα που τον βλέπουμε εδώ. Η μπάλα πίσω στον Αντρέι Ιβάνοφ, πίσω στον Τσερτσέσοφ από τον Αντρέι Ιβάνοφ. Και για να δούμε, γίνεται αυτή τη στιγμή η αλλαγή, βγαίνει ο Βασιλόπουλος και μπαίνει ο Παπαϊωάννου. Ο Παπαϊωάννου που είπαμε δοκίμασε πριν από την έναρξη του παιχνιδιού, το πόδι του δεν κρίθηκε επιβεβλημένη συμμετοχή του. Ο Μπάκεβιτς όμως, αναζητώντας το δρόμο προς την πρόκριση, τον ρίχνει τώρα στο παιχνίδι. Ένας παίχτης με ανασταλτικές ιδιότητες αλλά και με επιθετικές εξάρσεις μπορεί να βοηθήσει πολύ το χώρο της μεσαίας γραμμής. Σαβεύσκι από τον Καραγιάννη. Μπροστά του είναι ο Περεμπατένκο. Για να δούμε ο Καραγιάννης αν θα μπορέσει να βγάλει τη σέντρα. Κόρνερ. Τρίτο κόρνερ της ΑΕΚ στο δεύτερο ημίχρονο που παραχώρησε ο Περεμπατένκο, που εκτελέστηκε για να διώξουν όπως οι Σοβιετικοί. Προσπάθεια του Σαβεύσκι. Η σέντρα διώχνει ο Χλεστόφ. Ο Σαβίδης κάνει το σουτ, ο Τσέρτσεφοφ την απόκρουση, ο Σαβίδης το νέο σουτ και η μπάλα out. «23 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. ΑΕΚ Σπάρτακ 1-1 σε ζωντανή μετάδοση του Αντένα από το στάδιο της Νέας Φιλαδέλφειας, το στάδιο Νίκος Γκούμας. Μοστοβόη. Ο παίκτης που άνοιξε το σκορ με το χτύπημα πέναλτι. Έγινε ένα φάουλ εκεί και το καταλόγισε, φάουλ που έκανε ο Περεπατένκο, παίζοντας αντικανονικά, σήκωσε ψηλά το πόδι του. Παπαϊωάννου που δεν μπόρεσε να περάσει την μπάλα. Ο Λεγκιβάνοφ. Το παιχνίδι έχει πάρει οπωσδήποτε ένα γρηγορότερο ρυθμό. Ποπόφ. Πάντα Ποπόφ. Για να δούμε εδώ το 1-2 των Σοβιετικών. Μοστοβόη μέσα στην περιοχή. Μαρκάρει ο Μπατίστα αποτελεσματικά και ανώδυνα για την ομάδα του. Και το πλάγιο out. Ο Μπατίστα πήγε με πολύ προσοχή πάνω στον αντίπαλό του και εδώ θέλουμε να πούμε ότι δεν πήγε προσεκτικά όσο έπρεπε
στη φάση του πέναλτι ο Σαβεύσκι, μαρκάροντας τον Πέρε Μπαντένκο μέσα στην περιοχή. Οι Σοβιετικοί τώρα έχουν πάρει, όπως και εσείς ίσως διαπιστώνετε, την πρωτοβουλία των κινήσεων. Βγαίνουν ο Μοστοβόη, ο Παπαϊωάννου και ο Μίνου. 21 λεπτά ακόμα. Δεν φτάνει στην ΑΕΚ το 1-1. Σαμπανάτζοβιτς. Προσπαθεί χωρίς επιτυχία να παίξει το 1-2 με τον Δημητριάδη. Από τον Γκραντιλένκο το πλάγιο out. Σαβεύσκι. Κοντά του ο Γκραντιλένκο. Μπαλιά για τον Σταματή. Δεν τον βοηθάει η ταχύτητα τον παίχτη αυτόν σε ανάλογες περιπτώσεις. Έξυπνη αλλαγή παιχνιδιού για τον Ιβάνοφ, τον Όλεγκ Ιβάνοφ. Νέα αλλαγή. Από άκρη σε άκρη. Έκοψε ο Καραγιάννης, αλλά εκεί δεν υπάρχει συμπαίκτης του. Έτσι ο Γκραντιλένκο δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Παπαϊωάννου έκοψε όσο χρειαζόταν. Μανολάς. Μπατίστα. Κερδίζει πλάγιο out από τον Μοχ. Ο Μπατίστα που ισοφάρισε κάνει και το πλάγιο out. Πίσω από τον Αντρέι Ιβάνοφ στον Τσερτσέσοφ, τον γκολκίπερ της Σπάρτακ Μόσχας και της Εθνικής της Σοβιετικής Ένωσης. Κούτουλας. Σειρά του Σαβεύσκι. Για να δούμε το Γιουγκοσλάβο. Κάνει το σούτ, η μπάλα κοντράρει επάνω στον Μοχ. Πάλι Σαβεύσκι. Ώρα για σέντρα. Έγινε η σέντρα. Έδιωξε μακριά πλάγια ο Αντρέι Ιβάνοφ. Νέα προσπάθεια του Μπατίστα. Ο Σαμπανάτζοβιτς μέσα στην περιοχή. Ο Παπαϊωάννου αφήνει το πλεονέκτημα προφανώς. Ο Μπατίστα. Διώχνουν οι Σοβιετικοί. Και πλάγιο out. Παπαϊωάννου στο πλάγιο. Μανολάς. Κούτουλας. Καραγιάννης. Και με μια άποψη είδατε σύντομη από τις κερκίδες του σταδίου της Νέας Φιλαδέλφειας. Δεν μπόρεσαν να περάσουν οι παίκτες της ΑΕΚ. Κερδίζει όμως ο Σαββίδης το λάθος των Σοβιετικών. Για να δούμε εδώ τι θα κάνει ο αρχηγός της ΑΕΚ. Μπορεί να σουτάρει και η μπάλα out. Μια καλή προσπάθεια από τον Γιώργο Σαββίδη ομολογουμένος. Η μπάλα έφυγε out όμως. Η φάση αυτή 26 λεπτά που ξαναβλέπετε 26 λεπτά μετά την έναρξη του δεύτερου μέρους. Και ο Γιώργος Σαββίδης, ο εκτελεστής του δυνατού αλλά άστοχου σουτ. Κούτουλας και ο Σαμπανάτζοβιτς στη φάση επάνω κέρδισαν και προσπαθεί τώρα εδώ ο Πόποβιτς. Άλλο ένα λάθος, αρχίζουν οι Σοβιετικοί και κάνουν λάθη. Δημητριάδης, μαρκάρει ο Μοχ και φάουλ. Συνεχίστηκε εν πάση περιπτώσει το παιχνίδι. Ο Σαββίδης περιμένει ο Σαμπανάτζοβιτς, ο Μπατίστα, ο Παπαϊωάννου, ο Καραγιάννης. Έγινε η σέντρα που όμως δεν ήταν αυτή που έπρεπε. Βιάστηκε ο Καραγιάννης. Ο Μοστοβόη μόνος του προσπαθεί και τον μαρκάρει αποτελεσματικά ο Κούτουλας. Παπαϊωάννου. Και το πλάγιο είναι για την ΑΕΚ. Πλάγιο που κέρδισε ο Σαμπανάτζοβιτς. Παπαϊωάννου στο πλάγιο. Προσπαθεί ο Μπατίστα. Νέο πλάγιο. Ο Σταματής. Βρήκε τον Παπαϊωάννου. Σαββίδης.
Για να δούμε. Γίνεται το σούτ, η μπάλα κοντράρει πάνω στο Μοχ. Ο Σαμπανάτζοβιτς δεν προφταίνει. Έρχεται η ταχύτητη προβολή του Περεπατένκο. Νέο κόρνερ για την ΑΕΚ. Τέταρτο κόρνερ στο δεύτερο ημίχρονο για μια ΑΕΚ που πιέζει. Μια ΑΕΚ που πιέζει για να δημιουργήσει, επαναλαμβάνουμε, τις συνθήκες της πρόκρισης. Γιώργος Σαββίδης στην εκτέλεση του τέταρτου κόρνερ στο δεύτερο ημίχρονο για τον δικέφαλο. Μπατίστα στην κεφαλιά, νέα κεφαλιά του Δημητριάδη και μπάλα στα δίχτυα. Να λοιπόν η ΑΕΚ με την κεφαλιά του Δημητριάδη, κυρίες και κύριοι, αγκαλιάζει αυτή τη στιγμή στην πρόκριση με το δεύτερο γκολ του Δημητριάδη. Πανηγυρισμοί έξαλλες εξέδρες και προσοχή, προσοχή, υπάρχει ένας πάρα πολύ αυστηρός παρατηρητής του αγώνα. Τα βλέπει όλα, τα γράφει όλα και τιμωρεί όλα. Ξανά η φάση του δεύτερου γκολ. Δείτε τον Δημητριάδη, ένα κατεξοχήν κεφαλοσφαιριστή, πως κατάφερε και κέρδισε την εναέρια φάση και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Και για άλλη μια φορά στο 75ο λεπτό ο Δημητριάδης κάνει το 2. Επαναλαμβάνουμε, κάνει το 2-1. Και έχουμε μια δεύτερη αλλαγή για την Σπάρτακ. Μπαίνει στο παιχνίδι ο Κοσλόφ, παίρνοντας τη θέση του Γκραντιλένκο. Ποπόφ λοιπόν αντί Γκραντιλένκο στα τελευταία 15 λεπτά του αγώνα. Ο ενθουσιασμός της πρόκρισης δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να παρασύρει την ΑΕΚ. Αντίθετα, η προσοχή πρέπει να πολλαπλασιαστεί. Τα περιθώρια που μένουν είναι πολύ λίγα και δεν θα πρέπει σε καμιά περίπτωση να έχουμε διαφοροποίηση σε βάρος της του σκορ. «14 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. 2-1 η ΑΕΚ προηγείται με τα γκολ του Μπατίστα και του Δημητριάδη. Τη Σπάρτακ που προηγήθηκε στο σκορ με τον Μοστοβόη στο 35ο λεπτό. Μοστοβόη. Προσπάθεια με τον Χλεστόφ που δεν καρποφορεί και φάουλ. Ένα φάουλ που έγινε στον Καραγιάννη. Τον βλέπουμε εδώ πεσμένο. Για να δούμε αν θα διακόψει ο Ισπανός διαιτητής το παιχνίδι για να παρασχεθούν οι πρώτες βοήθειες. Όχι. Το παιχνίδι συνεχίζεται και ο Μανολάς στο μήνο. Ξαναείδατε τη φάση του φάουλ που κέρδισε ανατραπής ο Καραγιάννης. Και δείτε τι γίνεται στις κερκίδες του σταδίου Νίκος Βούμας. Μπατίστα για τον Δημητριάδη. Το σκόρερ του δεύτερου γκολ που εδώ κερδίζει φάουλ από τον Χλεστόφ. Οι Σοβιετικοί το επισημάναμε αρκετά πριν. Οι Σοβιετικοί έχουν αρχίσει κάτω από την πίεση που ασκεί ο αντίπαλός τους, έχουν αρχίσει και απορριθμίζονται, έχουν αρχίσει και χάνουν αυτή την ψυχραιμία, το φλέγμα που είχαν στο πρώτο ημίχρονο και το οποίο τους έδωσε την δυνατότητα μάλιστα να περάσουν μπροστά στο σκορ. Στο δεύτερο ημίχρονο υφίστανται τις συνέπειες της πίεσης και κάπου έχουν απορριθμιστεί ήδη. Σαββίδης. Δεν μπορεί ο Παπαϊωάννου. Για να δούμε τον Μοστοβόη. Προσοχή, θα το πούμε για μια ακόμα φορά στις αντεπιθέσεις. Δεν μπόρεσε να περάσει ο Ποπόφ, ο Κοσλόφ, συγγνώμη, την μπάλα. «13 λεπτά». Εδώ ο Ντούσαν Μπάκεβιτς με το τσιγάρο στο στόμα, αλλά με μια διαφορετική έκφραση στο πρόσωπο. Ο Όλεγκ Ιβάνοφ σε μια μπαλιά που δεν είχε καμιά τύχη για την ομάδα του. Ο Μίνου με τον Μανολά.
αλλάζουν μεταξύ τους. Το πανηγύρι στη Νέα Φιλαδέλφια βρίσκεται στην κορύφωσή τους. Υπομονή όμως και λίγο ψυχραιμία, υπολείπονται άλλα 11,5 λεπτά. Σαβεύσκι. Πλάγιο out για την ΑΕΚ. Δεν βιάζεται κανείς παίκτης της ΑΕΚ να πάει να πάρει την μπάλα. Τώρα κινείται προς την μπάλα ο Σαβεύσκι. Άλλη μια άποψη από τις εξέδρες του σταδίου Νίκος Γκούμας. Σαβεύσκι. Σταματής, μπαίνει μες στην περιοχή για να δούμε, πάει να γυρίσει η μπάλα κόρνερ. Ένα ακόμα κόρνερ και δεν μπορεί κανείς να αμφισβητήσει την σαφέστατη πρωτοβουλία των κινήσεων που έχει ΑΕΚ όλο το δεύτερο ημίχρονο. Δέκα λεπτά ακόμα για να τελειώσει το παιχνίδι. Η ΑΕΚ βρίσκεται αγκαλιά με την πρόκριση και ο Σταματής δίνει στο Σαβεύσκι. Προσπάθησε να πλασάρει, δεν τα κατάφερε ο Σαβίδης, έκανε το εσωτερικό αριστερό σούτ αλλά δεν ευνηδιάστηκε ο Τσερτσέσοφ. Σαμπανάτζοβιτς, Αντρέι Ιβάνοφ, και γίνεται το φάουλ πάνω στον Περεπατέγκο που καταλογίζει ο Ισπανός διαιτητής. Εδώ και πάλι ο Ντούσαν Μπάγεβιτς με τον Πέτρο Ραβούση αριστερά του και τους υπόλοιπους της ομάδας. Η μπάλα έχει μείνει στις εξέδρες και ο Μοχ έδωσε μια άλλη, ευτυχώς όμως γύρισε η μπάλα. Και εδώ ο Όλεγκ Ρομάντσεφ, ο προπονητής της Σπάρτακ, έγινε το φάουλ και ο Μίνου για μια ακόμα φορά καθάρισε εξουδετέρωσε τη φάση. Βολέα από το Μίνου, ο Μοχ, ο Χλεστόφ, ο Σαβίδης, Μπατίστα. Έκοψαν οι Σοβιετικοί. Για να δούμε ο Σταματής. Είναι καλή η στιγμή για σουτ. Πάει να πλασάρει και αυτός δεν τα καταφέρνει. Πολύ δύσκολα από τέτοια απόσταση μπορεί να κάνεις πλασαριστό και μάλιστα συρτό σουτ και να ευστοχίσεις. Με τον Πόποβιτς οι Σοβιετικοί δεν μπορούν να περάσουν. Πρεσάρουν τώρα οι παίχτες της ΑΕΚ. Ο Σαβεύσκι σε μια διεκδίκηση της μπάλας που όμως δεν έχει αποτέλεσμα. Και ο Τσερτσέσοφ αλλάζει με τον Αντρέι Ιβάνοφ. Ποπόφ. Κόβει ο Μπατίστα. Στην αντεπίθεση ΑΕΚ με τον Σαβεύσκι. Είναι 2 με 3. Φεύγει ο Σαμπανάτζοβιτς. Γίνεται εκεί φράγμα. Και μόνο κόρνερ δίνει ο διαιτητής. Έγινε φράγμα όμως από τον Αντρέι Ιβάνοφ. Άλλο ένα κόρνερ και μια διακοπή. Ευκαιρία για σας, ένα σύντομο διαφημιστικό μήνυμα. Ο Ντανιέλ Μπατίστα είναι ακόμα πεσμένος, τον βλέπουμε εδώ. Στο φάουλ που βλέπουμε δεν ήταν η φάση αυτή του φάουλ με τον Μπατίστα, η φάση έγινε στον χώρο του κέντρου. Τον βλέπουμε εδώ τον Μπατίστα και να κουτσένει. Και καθώς έχουν γίνει οι δύο αλλαγές, έχει μπει στο παιχνίδι όπως είπαμε και ο Σταματής και ο Παπαϊωάννου, υπάρχει ο κίνδυνος η ΑΕΚ να μείνει με 10 παίχτες. Εν τω μεταξύ χτυπήθηκε το κόρνερ, ο Δημητριάδης στην κεφαλιά
και ο Τσερτσέσοφ χωρίς καμία πίεση μπλόκαρε και έδιωξε μακριά. Πλάγιο από τον Σαμπανάτζοβιτς. Ηρωικούς τόνους παίρνει το παιχνίδι της ΑΕΚ σε αυτά τα τελευταία 10 λεπτά. Η διασφάλιση της πρόκρισης επιβάλλει αυτό το ηρωικό παίξιμο σε βάρος της ποιότητας και του θεάματος. Φάουλ που κέρδισε ο Μπατίστα. 10 λεπτά με το χρονόμετρό μας για να τελειώσει το παιχνίδι. Συγγνώμη, 6 λεπτά για να τελειώσει. Ζητώ συγγνώμη, 6 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Είμαστε στο 84ο λεπτό. Η ΑΕΚ προηγείται 2-1 και ο Παπαϊάνου εκτελεί ένα φάουλ που σταματήσει. Δημητριάδης γυρίζει. Σταματήσει την κεφαλιά και η μπάλα παραλίγο. Να μια ακόμα ευκαιρία για την ΑΕΚ. Μια ΑΕΚ που στο δεύτερο ημίχρονο έχει κάνει εντυπωσιακή βελτίωση και έτσι δεν δίνει το δικαίωμα σε κανένα να αμφισβητήσει το προβάδισμά της στο σκορ. Στη φάση που ξαναβλέπουμε η κεφαλιά από τον Σταματή, η μπάλα ελάχιστα από το αριστερό δοκάρι της εστίας του Τσερτσέσοφ. Καραγιάννης, μαρκάρει ο Περεμπατένκο. Χλεστόφ, Κάρπιν, Όλεγκ Ιβάνοφ, τον Αντρέι Ιβάνοφ. Αλλαγή παιχνιδιού για τον Περεπατέγκο. Ο Κούτουλας, προσοχή στη φάση αυτή, γίνεται το σούτ και μπλοκάρει. Το σούτ από τον Όλεγκ Ιβάνοφ και το πλονζόν, το θαυμάσιο και θετικό πλονζόν του Αντώνη Μίνου. Να ο σουτέρ και να ο τερματοφύλακας που έπιασε το σούτ. Οι Σοβιετικοί, καθώς υπολείπονται 4 λεπτά, βγαίνουν μπροστά σε μια τελευταία τους προσπάθεια να κερδίσουν αυτή την πρόκριση. Ο Όλεγκ Ιβάνοφ πάει να περάσει την μπάλα, περνάει όμως ο ίδιος, διώχνει ο Μαλωνάς, η μπάλα βρίσκει πάνω στον Κούτουλα, διώχνει μακριά ο Σαβίδης, προσπαθεί ο Μπατίστα και παίρνει ο Κάρπιν, όπως έδιωξε εκεί ο Καραγιάννης. Σαβίδης, Μπατίστα, ο σκόρερ του γκολ της ισοφάρισης της ΑΕΚ. Περεπαντένκο. Παλιά για τον Μόστοβοι. Ο Μανολάς αποτελεσματικός τη φορά αυτή. Για τον Δημητριάδη. Κοντά του ο Χλεστόφ. Τρέχει και ο Σαβεύσκι. Δημητριάδης, αλλαγή παιχνιδιού, εκεί όμως δεν είναι κανείς συμπαίκτης του. Συνέχεια με τους Σοβιετικούς. Δυνατή παλιά, ελέγχει εύκολα ο Μανολάς και αφήνει στο Μίνου και τα λεπτά κυλούν. 2,5 λεπτά πριν από το τέλος. Η ΑΕΚ κοντά στην πρόκριση, προηγείται 2-1 και ο Παπαϊωάννου αλλάζει με το Μίνου. Έρχεται να μαρκάρει ο Κάρπιν τον Μίνου. Προσπάθεια του Μπατίστα. Για να δούμε. Κάνει την προσποίηση όπως βλέπετε. Πάει να βγάλει, δεν τα καταφέρνει, τη σέντρα για τον Δημητριάδη. Άλλαξε ο Χλεστόφ και βρίσκει τον Ποπόφ. Αυτός τον Κοσλόφ. Πάλι ο Ποπόφ για τον Χλεστόφ. Διώχνει μακριά ο Παπαϊωάννου. Επιμένουν οι Σοβιετικοί, ένα πλάγιο out. Και δείτε κάτι πάρα πολύ σύντομο και πάρα πολύ ενδιαφέρον σε αυτή τη μικροδιακοπή. Καλησπέρα σας. Επιστροφή στη Νέα Φιλαδέλφια, καμιά πια διακοπή μέχρι το τέλος του αγώνα, κυρίες και κύριοι.
Παπαϊωάννου που πήρε από τον Καραγιάννη. Βρισκόμαστε στις τελευταίες στιγμές. Βλέπετε κι εσείς λιγότερο από 1 λεπτό με το χρονόμετρο. Η ΑΕΚ 2-1 προηγείται, η πρόκριση είναι δική της. Ελπίζουμε και πιστεύουμε ότι τίποτα δεν μπορεί σε αυτά τα ελάχιστα απομεινάρια του χρόνου να διαφοροποιήσει το αποτέλεσμα. Η ΑΕΚ λοιπόν στους 16 του κυπέλου ΕΦΑ, η κλήρωση της τρίτης προκριματικής φάσης θα γίνει την Παρασκευή το μεσημέρι στις 1 ώρα Ελλάδας. Σαβίδης, πλάγιο για την ΑΕΚ. Όλος ο κόσμος όρθιος εδώ στο στάδιο Νίκος Γκούμας, όπου με το τελευταίο σφύριγμα του Ισπανού διαιτητή θα αρχίσει το μεγάλο πανηγύρι της νίκης, το μεγάλο πανηγύρι της πρόκρισης. Ο Μόχ για τον Κάρπιν, από εκεί στον Χλεστόφ. Παίζουμε τις καθυστερήσεις προφανώς. Βλέπετε ότι ο χρόνος έχει ήδη συμπληρωθεί. Και προσοχή σε αυτές τις τελευταίες, στην κυριολεξία στιγμές. Σαβίδης διώχνει μακριά σε πλάγιο. Ήδη πλησιάζουμε να συμπληρώσουμε 1 λεπτό από την καθυστέρηση. Σοβιετική στο πλάγιο. Με τον Όλεγκ Ιβάνοφ, με τον άλλον Ιβάνοφ, τον Αντρέι, διώχνουν και πάλι οι παίχτες της ΑΕΚ. 91ο λεπτό και 6 δευτερόλεπτα. Δεν μπορεί και δεν πρέπει να αλλάξει τίποτα το σκορ. Ο Ισπανός διαιτητής συμβουλεύεται το ρολόι του και πρέπει να σφυρίξει αυτή τη στιγμή. Το έχει βγάλει και από το χέρι του. Αφήνει όμως τη φάση να εξελιχθεί. Ο Μανολάς προσπαθεί. Γίνεται η σέντρα. Δραματικές οι στιγμές. Μακριά η μπάλα. Δημητριάδης. Και αυτός εκτός αγωνιστικού χώρου. Τη φορά αυτή ξανασυμβουλεύεται το ρολόι του ο Ισπανός διαιτητής. Όλοι κοιτάζουν τον Ισπανό διαιτητή και τώρα το σήκωμα του χεριού και το τελευταίο σφύριγμα. Η ΑΕΚ, κυρίες και κύριοι, πήρε με ένα πανηγυρικά δίκαιο και αναμφισβήτητο τρόπο την πρόκριση στους 16 του κυπέλου ΕΦΑ, νικώντας τη Σπάρτακ Μόσχας με 2-1, τη Σπάρτακ Μόσχας με την οποία είχε έρθει ισόπαλη 0-0 στον πριν από 15 βράδια αγώνα της στο στάδιο Λένιν. Είχαμε πει για τη σοβαρότητα του αγώνα, είχαμε πει για το επικίνδυνο του αποτελέσματος του πρώτου αγώνα. Το πρώτο ημίχρονο κάπου άρχισε να δημιουργεί προβληματισμούς στους οπαδούς της ΑΕΚ, καθώς όλος ο μηχανισμός λειτουργούσε ελαττωματικά. Είδαμε όμως μια ΑΕΚ στο δεύτερο ημίχρονο σαφώς βελτιωμένη.